Μετά έχει ζητήσει το λόγο ο Υπουργός, ο κύριος Κατρούγκαλος, και ξεκινάει ο κατάλογος. Μετά τον Υπουργό εννοώ. Ορίστε. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Πρωθυπουργέ της Ελλάδας, κύριε Τσίπρα, εσείς είσαστε ο συνομιλητής μου σήμερα, ο συνομιλητής της Ένωσης Κεντρών. Στο όνομα της Θεσσαλονίκης σας απευθύνομαι και σας ζητώ το λόγο. Και εύχομαι να κρατάτε σημειώσεις, κύριε Πρωθυπουργέ, και να απαντήσετε σε όλες τις ερωτήσεις όλων των βουλευτών. Γιατί να ξέρετε, η ιστορία κρατάει πρακτικά και είναι βέβαιο πως στην τελική της κρίση για σας η ιστορία θα επιλέξει να αναφέρει και το πιο ακριβώς υπήρξε η συμπεριφορά σας απέναντι στους 299 συναδέρφους σας του Ελληνικού Κοινοβουλίου σήμερα, ειδικά σήμερα, τη μοναδική μέρα δηλαδή στα 27 χρόνια ύπαρξης του σκοπιανού προβλήματος που ο ελληνικός λαός θα έχει την ευκαιρία να ακουστεί έστω και διαμέσων των εκπροσώπων του. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από αυτό, κύριε Πρωθυπουργέ. Ερώτηση πρώτη. Παραδέχεστε ναι ή όχι πως ο ελληνικός λαός δεν ερωτήθηκε ποτέ για το σκοπιανό πρόβλημα? Παραδέχεστε ότι σήμερα είναι η πρώτη φορά που το σκοπιανό θα συζητηθεί στην Ολομέλεια της Βουλής των Ελλήνων? Σήμερα είναι η πρώτη και μοναδική ευκαιρία των Ελλήνων να εκφραστούν, και μάλιστα όχι οι ίδιοι, αλλά διαμέσω των εκλεγμένων εκπροσώπων τους. Και το πρώτο πράγμα που ζητούν από τους εκπροσώπους τους οι Έλληνες, κύριε Πρωθυπουργέ, είναι να μεταφέρουμε μέσα σε αυτήν την αίθουσα το δημοκρατικό αίτημα για διεξαγωγή δημοψηφίσματος. Το γνωρίζετε αυτό? Το αποδέχεστε πως αυτό είναι το βασικό αίτημα της συντριπτικής πλειοψηφίας των Ελλήνων πολιτών? Ναι ή όχι? Οι συμπολίτες μας, κύριε Τσίπρα, μας ζητάνε να έχουν οι ίδιοι την ευκαιρία να εκφραστούν πάνω σε αυτό το πολύ κρίσιμο εθνικό θέμα. Ο καθένας και η καθεμιά για τον εαυτό του. Ζητάνε δημοψήφισμα οι Έλληνες. Σημειώστε το κάπου, να μας απαντήσετε γι' αυτό. Οι Έλληνες δεν βρίσκουν καθόλου σωστό η εκπροσώπησή τους να εξαντληθεί σε 2 μόλις συνεδριάσεις της Βουλής των Ελλήνων, έπειτα μάλιστα από 27 ολόκληρα χρόνια αφωνίας για το συγκεκριμένο θέμα, έχοντας υποστεί τον πολιτικό εθνικισμό την ώρα που προσπαθούν να συνέλθουν από τα μνημόνια. Οι Έλληνες ζητάνε δημοψήφισμα. Και μην αρχίσετε τις δικαιολογίες περί του δικαιώματος των γειτόνων μας για αυτοπροσδιορισμό. Κανείς δεν ζήτησε δημοψήφισμα, κύριε Πρωθυπουργέ, για να αποφασίσουμε εμείς οι Έλληνες πώς θα λέγονται αυτοί οι Σκοπιανοί. Δεν είναι δική μας δουλειά αυτό. Και δεν μας απασχολεί αυτό. Το τι θα κάνουν εκείνοι δηλαδή. Το θέμα είναι εμείς τι κάνουμε. Εμείς. Το δημοψήφισμα το ζητάμε, κύριε Πρωθυπουργέ, για να αποφασίσουμε εμείς ως Έλληνες το αν κάτω από την όποια τρέλα των γειτόνων θα βάλουμε και εμείς την υπογραφή μας, αναγνωρίζοντας την τρέλα τους ως κάτι το δήθεν λογικό. Θέλουν αυτοί να λέγονται Μακεδονία? Πρόβλημά τους. Να λέγονται όπως θέλουν και να γελάμε εμείς με την αμορφωσιά τους και τη βλακεία τους. Δεν θα τους κρατήσουμε κακία. Ας λέγονται και Μαρία Αντουανέτα. Δεν είμαστε όμως υποχρεωμένοι να αποδεχτούμε την επιλογή τους ως σωστή, ως αληθινή, ως λογική, ως δήθεν σύμφωνη με την επιστήμη της ιστορίας. Δεν χρειάζεται να υπογράψουμε τίποτα εμείς. Και μάλιστα, όχι μόνο δεν χρειάζεται, αλλά εγώ ισχυρίζομαι ότι μας το απαγορεύουν κιόλας αυτό. Η λογική και το Σύνταγμα των Ελλήνων.
Το να τους δώσουμε δηλαδή την υπογραφή μας πάνω σε ένα παλιόχαρτο, συμφωνώντας πως δήθεν καλά κάνουν και αποκαλούνται Μακεδόνες. Αν θέλουν να τους δώσουμε κάτι ενυπόγραφο, να τους κάνουμε δώρο ως ελληνικός λαός βιβλιοθήκες για κάθε χωριό τους, βιβλιοθήκες για κάθε γειτονιά στις πόλεις τους, βιβλιοθήκες γεμάτες με ιστορικά βιβλία. Δεν αμφισβήτησε κανείς, κύριε Πρωθυπουργέ, το δικαίωμα του αυτοπροσδιορισμού των Σκοπίων. Ούτε και ζήτησε κανείς να αποφασίσει για το όνομα των δίπλα. Επαναλαμβάνω το ερώτημα που ζητάνε οι Έλληνες. Να πάρει απάντηση μέσα σε αυτήν εδώ την αίθουσα. Ζητάν δημοψήφισμα για το αν η Ελλάδα πρέπει, ναι ή όχι, να αποδεκτεί και η ίδια το όποιο όνομα διαλέξουν οι Σκοπιανοί. Αυτό το δημοψήφισμα. Γιατί πρέπει η Ελλάδα, κύριε Πρωθυπουργέ, να αποδεχτεί κάτι που η συντριπτική πλειοψηφία των Ελλήνων θεωρεί παράλογο? Ελπίζω να κρατάτε σημειώσεις, γιατί τώρα έχω την τιμή στο όνομα της Θεσσαλονίκης και με τη βοήθεια του Θεού να προχωρήσω στην διατύπωση αμήλικτων ερωτήσεων, οι οποίες, εάν σέβεστε την δημοκρατία όπως ισχυρίζεστε, γνωρίζετε πάρα πολύ καλά πως είστε υποχρεωμένος από το Σύνταγμα να τις απαντήσετε με σαφήνεια και ειλικρίνεια. Ερώτημα πρώτο. Το Σκοπιανό το ανοίξαμε με δική μας πρωτοβουλία? Ερώτημα δεύτερο. Τι εννοείται με το μας, δική μας? Αν ισχυρίζετε πως το ανοίξαμε με δική μας πρωτοβουλία, τότε να μας εξηγήσετε, γιατί πιστέψτε με, είμαστε πολλοί αυτοί που δεν καταλαβαίνουν το πώς εσείς καταλαβαίνετε αυτό το δική μας πρωτοβουλία. Τι εννοείτε δηλαδή? Σας ζητώ να μας ορίσετε αυτό το μας στο δική μας πρωτοβουλία. Συμπεριλαμβάνεται άραγε μέσα σε αυτό και τον ελληνικό λαό? Συμπεριλαμβάνεται μέσα στο μας και την Βουλή των Ελλήνων? Συμπεριλαμβάνεται και τους Έλληνες της Διασποράς και την ελληνική ομογένεια και τα πολιτικά κόμματα, τις δημοκρατικές πολιτικές δυνάμεις? Σε αυτό το μας βάζετε και τον κύριο Καμένο και τους ανεξάρτητους Έλληνες? Αν ισχυρίζεστε, κύριε Πρωθυπουργέ, πως μόνοι μας, εμείς οι Έλληνες, ανοίξαμε το Σκοπιανό και με δική μας μάλιστα πρωτοβουλία, τότε να μας πείτε ποιους ακριβώς εννοείτε. Γιατί σας βεβαιώνω, κύριε Πρωθυπουργέ, ότι μιλάω εξ ονόματος κάθε λογικού ανθρώπου όταν σας λέω πως δεν ερωτήθηκε ποτέ ο ελληνικός λαός. Δεν ερωτήθηκε ποτέ η Βουλή των Ελλήνων. Δεν ερωτήθηκε ποτέ η ελληνική ομογένεια. Δεν ερωτήθηκαν ποτέ οι δημοκρατικές δυνάμεις. Ποτέ. Ποτέ. Ερώτημα τρίτο. Δεχτήκαμε πιέσεις? Ναι ή όχι? Από ξένες δυνάμεις. Μας πίεσαν? Μας εκβίασαν πάλι? Μας απείλησαν? Με τι μας απείλησαν? Ερώτημα τέταρτο. Τι ζητάγανε και τι ζητάνε από εμάς? Εάν δεχτήκαμε έξωθεν πιέσεις, αυτές οι πιέσεις ήταν για να βρούμε μία λύση, όποια λύση να είναι, ή για να δώσουμε το όνομα, ειδικά το όνομα? Μας πίεσαν να δώσουμε το όνομα της Μακεδονίας ή μας πίεσαν να τελειώνουμε με το θέμα? Μέσα στα αιτήματά τους, μέσα στα διπλωματικά τους έγγραφα, μέσα στις προτροπές τους, μέσα στις κλειστές τους αίθουσες, πίσω από τις κλειστές πόρτες, πείτε μας, κύριε Πρωθυπουργέ, τι ζητάγαν από εμάς? Ζητάγαν να παραδώσουμε οπωσδήποτε το όνομα της Μακεδονίας? Αν συνέβη αυτό, τότε είστε υποχρεωμένος, αν όχι από την συνείδησή σας, τότε από το Σύνταγμα των Ελλήνων, να βγείτε και να μας το πείτε, πως για μια ακόμα φορά κάποιοι έρχονται και ζητάνε από την Ελλάδα γη και είδωρ. Παραδεχτείτε το. Και θα δούμε τότε όλοι μαζί το τι θα πρέπει να απαντήσουμε.
Άλλωστε ξέρουμε τι πρέπει να κάνουμε. Μας το διδάσκει η ιστορία μας. Αν εκβιάζεστε, κύριε Πρωθυπουργέ, δεν εκβιάζεστε μόνο σας. Εκβιάζετε το σύνολο των Ελλήνων. Όποτε ο Πρωθυπουργός της χώρας εκβιάζεται η χώρα ολόκληρη. Δεν είναι δικαίωμά σας, αν ισχύει, να αποκρύψετε την πληροφορία αυτή από τον ελληνικό λαό. Πως δηλαδή μας εκβίασαν ευθέως να παραδώσουμε το όνομα της Μακεδονίας μας. Στην περίπτωση που παραδεχτείτε ότι υπήρξαν πιέσεις έξωθεν, να διευκρινίσετε αν αυτές οι πιέσεις συμπεριλέβαναν και την παραχώρηση της λέξης Μακεδονία. Αν τυχόν όμως βγείτε, κύριε Πρωθυπουργέ, και ισχυριστείτε πως δεν σας πίεσε κανείς για να δώσετε ειδικά αυτήν τη μία λέξη, τη λέξη Μακεδονία, τότε πείτε μας ποιανού ιδέα ήταν να δώσουμε το όνομα. Ποιος το σκέφτηκε, ποιος το αποφάσισε ότι δεν υπάρχει πρόβλημα να δώσουμε αυτό το όνομα. Ποιος Έλληνας το έκανε αυτό? Για να τον βρούμε και να τον ρωτήσουμε με ποιο δικαίωμα αποφάσισε αυτός μόνος του για το σύνολο των Ελλήνων πως είναι εντάξει να δώσουμε το όνομα. Γιατί από όσο γνωρίζω, κύριε Πρωθυπουργέ, μόνο ένας Έλληνας στην ελληνική δημοκρατία έχει το δικαίωμα να δεσμεύσει τη χώρα, και αυτός είστε εσείς. Σας ρωτάω λοιπόν ευθέως και περιμένω απάντηση μαζί με ολόκληρο τον ελληνικό λαό. Εσείς αποφασίσατε από μόνο σας και χωρίς καμία πίεση να ανοίξετε το Σκοπιανό και πως για να το κλείσετε θα χαρίσετε το όνομα? Εσείς αποφασίσατε για όλους εμάς πως δεν πειράζει να δώσουμε αυτό το όνομα? Και αφού μας απαντήσετε αυτά, απαντήστε μας και σε όλα τα υπόλοιπα ερωτήματα που προκύπτουν λογικά από τις απαντήσεις σας. Πόσοι από όσους σας ψήφισαν το Σεπτέμβρη του 2015 ως τους καλύτερους διαχειριστές των μνημονίων γνώριζαν τις θέσεις σας για το Σκοπιανό? Πόσοι από αυτούς που σας στήριξαν τότε με την ψήφο τους ήξεραν το τι σκοπεύετε να κάνετε με το Σκοπιανό? Πόσοι περίμεναν από αυτούς που σας ψήφισαν τότε πως με δική μας πρωτοβουλία θα ανοίγαμε το Σκοπιανό και θα το κλείναμε με την παράδοση του όρου Μακεδονία? Απαντήστε μας. Και τώρα ας έρθουμε στο ίδιο το παλιό χαρτό, όπως το χαρακτήρισα και στις επιτροπές, στην ίδια τη συνθήκη της Λίμνης και τα παράλογα επιχειρήματα. Συγγνώμη για λίγα δεύτερα. Παρακαλώ, κύριε. Γίνεται γνωστό στο σώμα ότι από τα ανωδυτικά θεωρία παρακολουθούν τη συνεδρίασή μας 34 μαθήτρες και μαθητές και 3 συνοδοί εκπαιδευτικοί από το Γυμνάσιο Λουτρακίου. Καλώς ορίσατε στη... Θα αποδείξω, κύριε Πρωθυπουργέ, πως τα επιχειρήματά σας είναι παράλογα. Επιχείρημα πρώτο. Με τη συμφωνία λέτε αυτή σώζεται η ιστορική αλήθεια. Μα σας ρωτάω, κινδύνεψε ποτέ η ιστορική αλήθεια? Από ποιον? Από το κράτος των Σκοπίων? Τι απαντάτε σε αυτούς που ισχυρίζονται πως δεν ήταν ποτέ δυνατό να κινδυνεύσει αυτό που εσείς αποκαλείτε ιστορική αλήθεια? Δεν κινδυνεύει από τίποτα ιστορική αλήθεια. Δεν είναι καν δυνατό να κινδυνεύσει παρά μόνο από την υποκειμενικότητα και την έλλειψη επαγγελματισμού αυτού που καταγράφει την ιστορική αλήθεια. Και ξέρετε ποιος μας το είπε πρώτο αυτός, κύριε Πρωθυπουργέ? Γνωρίζετε ποιος ήταν ο πρώτος απευθυνόμενος σε όλους μας, σε ολόκληρη την ανθρωπότητα? Ο Θουκυδίδης. Αυτός μας το είχε πει. Ο Θουκυδίδης ήταν αυτός, κύριε Τσίπρα, που μας εξήγησε από πολύ νωρίς, στην ίδια γλώσσα που μιλάμε και σήμερα, το ποιοι ακριβώς είναι οι κίνδυνοι που αντιμετωπίζει η ιστορική αλήθεια. Μας υπέδειξε μάλιστα και τον δρόμο. Μας έδειξε προς τα πού πρέπει να ψάξουμε για να βρούμε όλους τους πιθανούς τρόπους για να προστατεύσουμε την ιστορική αλήθεια. Γι' αυτό, επειδή πρώτος αυτός
μας επέδειξε τις απειλές κατά της ιστορικής αλήθειας και επειδή αυτός μας εξήγησε τι πρέπει να κάνουμε για να τις αντιμετωπίσουμε αποτελεσματικά, ονομάστηκε ο ίδιος ουσιαστικά ως ένας μεγάλος ιστορικός. Αγαπητοί συνάδελφοι, για όλους αυτούς τους λόγους ονομάστηκε ο Θουκυδίδης πατέρας της ιστορίας. Αυτός απορρίπτει το πρώτο επιχείρημα, αμφισβητώντας τον ισχυρισμό πως οι παραλογισμοί του Γκρουεύσκη, πως τα αγάλματα των Σκοπιανών και οι ταμπέλες των δρόμων τους έθεσαν έστω και για ένα δευτερόλεπτο σε κίνδυνο την ιστορική αλήθεια. Δεν περίμενε κανείς τον κύριο Πρωθυπουργό, τον κύριο Κοτζιά, δεν περίμενε η ιστορία να μας σώσει από κανέναν. Ούτε ο Μέγας Αλέξανδρος, ούτε ο Αριστοτέλης, ούτε ο Φίλιππος, ούτε η Θεσσαλονίκη, ούτε η Μακεδονία, ούτε και κανένας Έλληνας περίμενε εσάς, κύριε Πρωθυπουργέ, να τον εσώσει, γιατί πάρα πολύ απλά κανείς μας δεν πίστευε, ούτε και πιστεύει πως χρειάζεται να τον σώσουν από τίποτα. Το πρώτο σας λοιπόν επιχείρημα, πως δήθεν σώσατε την ιστορική αλήθεια, το μάσησε ο Θουκυδίδης. Πάμε στο δεύτερο επιχείρημα, πως η συμφωνία αυτή βάζει τέλος στους αλυτρωτισμούς. Ελπίζω για χάρη της συζήτησης και της λογικής, στο όνομα δηλαδή της λογικής, πως θα συμφωνήσετε μαζί μου ότι η απειλή του αλυτρωτισμού εντοπίζεται στην πρόθεση κάποιου να πάρει κάτι που δεν του ανήκει. Αυτό περιγράφει η λέξη αλυτρωτισμός. Την διάθεση να κλέψουν κάτι από εμάς, ανεξάρτητα των δικαιολογιών που μπορούν να προβάλλουν και να διεκδικήσουν την διάθεσή τους. Η λέξη αλυτρωτισμός σκοπό έχει να αποδώσει μεταξύ άλλων και την αποφασιστικότητα. Να αρπάξει κάποιος κάτι που δεν του ανήκει. Από την δική μας πλευρά ως Ελλάδα, δεν έχουμε ποτέ εκφράσει μια τέτοια διάθεση να πάρουμε τίποτα από κανέναν. Άρα ο πληθυντικός δεν αφορά σε εμάς. Το λέω αυτό επειδή λέτε πως βάζετε τέρμα στους αλυτρωτισμούς και χρησιμοποιείτε πληθυντικό. Γιατί, κύριε Πρωθυπουργέ, γιατί ο πληθυντικός έχει εκφράσει και η Ελλάδα αλυτρωτισμό και δεν το ξέρει, ή μήπως οι Σκοπιανοί εκφράζουν παραπάνω από έναν αλυτρωτισμό? Η Ελλάδα και οι Έλληνες, κύριε Πρωθυπουργέ, δεν είχαν ούτε έχουν αλυτρωτικές βλέψεις. Είναι ευτυχισμένοι όταν τους αφήνουν ήσυχους να ζουν ελεύθεροι μέσα στα σύνορά τους και δεν διεκδικούν από κανέναν ούτε μία σπιθαμή γης. Πέραν βεβαίως της κυπριακής γης που στενάζει κάτω από την πότα του κατακτητή. Αυτήν την αξίωση του ελληνισμού κανείς έχοντας σώα στα φρένας δεν μπορεί να την παρουσιάσει ως αλυτρωτική. Άρα το επιχείρημα πως βάζετε τέλος στους αλυτρωτισμούς αναφέρεται στα έργα και τις ημέρες των Σκοπιανών εθνικιστών. Απαντήστε μας, κύριε Πρωθυπουργέ, η λέξη Μακεδονία σε ποια γλώσσα ανήκει? Η λέξη Μακεδονία είναι ναι ή όχι ελληνική? Αφού λοιπόν δεν αμφισβητείτε πως η λέξη Μακεδονία είναι ελληνική, τότε πώς εξηγείτε την επιμονή των Σκοπιανών να θέλουν να αυτοπροσδιοριστούν με μια ελληνική λέξη, ενώ δεν είναι Έλληνες? Πείτε μας, αφού αυτοί οι άνθρωποι δεν είναι Έλληνες, δεν δηλώνουν Έλληνες, γιατί να αυτοπροσδιοριστούν με μια ελληνική λέξη? Μήπως γιατί δεν έχουν δική τους γλώσσα? Μήπως γιατί δεν αποτελούν ενιαίο έθνος? Μήπως γιατί δεν έχουν κοινή ιστορία? Μήπως γιατί δεν έχουν κοινή θρησκεία? Μήπως γιατί δεν έχουν καμία κοινωνική συνοχή και καμιά πολιτική συγκρότηση? Και θα τους τα δώσουμε όλα αυτά εμείς? Όλα αυτά εμείς με μία λέξη καταψηφίζουμε ως Ένωση Κεντρών τη Συμφωνία των Πρεσπών.